Λοιπόν, μόλις ήρθα στη Σαλαμίνα, βλέπουμε κάτι ψάρια. Τέλεια, μέσα στο σπίτι. Δείτε εδώ ψάρια. Ναι, παιδιά. Δείτε Πρέπει να τα κατουρίσω για να μεγαλώσουν. Δεν είσαι καθόλου ευγενικός. Πού είναι τα Δείτε και ψάρια, περπατάτε. Μαρή, πού είναι? Κάτσε να Να δούμε ένα μεγάλο. σκάσεις και να μεγαλώσεις. Εδώ πέρα. Βλέπετε το μεγάλο εκεί. Εκεί πέρα το βλέπετε νομίζω. Παιδιά, εκεί έχουμε. Εκεί νομίζω ότι το βλέπετε. Τώρα έρχονται από εδώ. Δείτε το μεγάλο. Δείτε το μεγάλο. Πού το είδες, Μωρή? Δείτε το. Λοιπόν, στο Roblox με λένε Ραφαέλα 2-1-4-2-7. Γρήγορα κάντε με follow για να προσπαθώ να πάρω πολλά likes για να κάνουμε και βίντεο extreme. Όσοι βλέπουν αυτό το βίντεο, ειδικά αγόρια και κορίτσια, εάν βλέπουν και αγόρια αυτό το βίντεο, εάν τα αγόρια γράψουν μπάλα, όλοι, ή τα κορίτσια Roblox, γράψτε μου για να σας πω στο άλλο βίντεο. Γιατί τώρα παίζω με τον αδερφό μου το μωρό μες στα κίτρινα. Bye! Μας Free Fire. Bye!